Baby, έχω πρόβλημα και θέλω τη βοήθειά σου. Πάλι ρε Μαριλένα. Άκου, με σταματήσει η αστυνομία γιατί έτρεχα. Ωραία, Παναγιά μου και Ιησού Χριστός, γιατί τρέχει ρε παιδί μου. Γερμάν, αυτό Γιατί δεν είναι το τρέχει? πρόβλημα. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Άκου, τους είπα ότι έπεσες από τις σκάλες και ο αστυνομικός θέλει να έρθει μαζί μου. Οπότε σε μισό λεπτό είμαστε σπίτι. Τι τραβάμε ρε φίλε. Έλα ρε Χέρμαν, κάνε κάτι, βοήθησέ με. Ρε Μαριλένα, πώς να κάνω κάτι τώρα, Αγάπη ρε, μου, Μαριλένα? αγάπη μου, ερχόμαστε. Έλα, bye, ερχόμαστε, βοήθησέ με. Έλα, γεια. Αμένα του. Baby. Baby μου, πού είσαι? Είσαι καλά? Μην μου λες ότι είσαι μόνη σου. Μην μου λες ότι είσαι μόνη σου. Σ' αγαπώ, αλήθεια. Δεν ξέρεις πόσο δύσκολο ήταν να βρω αυτή τη θέση.